Έχουν περάσει 3 μήνες από το διαζύγιό μου και επέστρεψα σήμερα για να δω τα παιδιά μου. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι κοιμόταν ακόμα. Το σπίτι ήταν ένα χάος. Παλιά κουτιά στιγμιαίων noodles ήταν παντού. Θεέ μου! Τι ακριβώς συνέβη, δεν μπορούσα να πιστέψω ότι απλώς ξάπλωνε εκεί. Το ρώτησα γιατί δεν με βοήθησε να καθαρίσω και είπε ότι ήταν γυναικεία δουλειά. Αν δεν ήταν τα παιδιά, δεν θα είχα γυρίσει. Χαίρομαι πολύ που έχω αυτά τα αναβράζοντα δισκεία οξυγόνου. Εννοώ αυτό το μικρό πράγμα. Βάλτε τα σε νερό. Μετά από 1 δευτερόλεπτο, τα σωματίδια οξυγόνου στο εσωτερικό θα διαλύσουν αυτόματα τους λεκέδες, όπως αυτούς τους δύσκολους λεκέδες λίπους στο σπίτι. Για λεκέδες όπως ο πάτος μιας κατσαρόλας, απλώς βάλτε 2 αναβράζουσες ταμπλέτες οξυγόνου σε νερό και αφήστε το να μουλιάσει, μετά βάλτε την καμμένη, βρώμικη, θαμμένη κατσαρόλα και τρίψτε την. Τα βιοδιασπόμενα ένζημα στο εσωτερικό θα διασπάσουν αυτόματα τους λεκέδες. Χρησιμοποιήστε το για να ξεπλύνετε τον πάτο της κατσαρόλας και θα γίνει αμέσως φωτεινό σαν καινούριο. Ακόμα και οι άκρες και οι ραφές είναι λευκές σαν καινούρια, είναι σωτήριο για το σπίτι. Απλώς βάλτε το απαλά στο νερό και θα απελευθερώσει αμέσως ισχυρό ενεργό οξυγόνο. Μπορεί να διαλύσει γρήγορα τους λεκέδες, είτε πρόκειται για λεκέδες λίπους στην κουζίνα, άλατα ασβεστίου στο μπάνιο ή επίμονους λεκέδες στα ρούχα, αφαιρείται εύκολα. Αποδοτικό, βολικό και φιλικό προς το περιβάλλον, σας απαλλάσσει από την πλήξη του καθαρισμού. Κάνει κάθε γωνιά να φαίνεται ολοκαίνουρια. Επιλέξτε τα αναβράζοντα δισκεία οξυγόνου μας και δώστε φρέσκια ενέργεια στη ζωή σας. Δεν αντέχω άλλο την πεθερά μου. Δεν αντέχει ακόμα να το πετάξει, οπότε πρέπει να το καθαρίσω εγώ για εκείνη. Ουάου, Θεέ μου, αυτό είναι καταπληκτικό. Το συνιστώ σε όλους τους φίλους μου. Απαραίτητο σε κάθε σπίτι. Είναι τόσο εύκολο στη χρήση. Σας εγγυώμαι ότι αν δεν είστε ικανοποιημένοι ή δεν σας αρέσουν τα αποτελέσματα, μπορείτε να το επιστρέψετε. Δεν υπάρχουν μεσάζοντες για να βγάλετε κέρδος από τη διαφορά τιμής, ώστε να μπορείτε να κάνετε την παραγγελία σας με σιγουριά. Είτε καθαρίζετε κατσαρόλες και τηγάνια είτε τη σόμπα σας, θα μείνουν σαν καινούρια. Ο καθαρισμός με αυτό είναι σαν να ανακαινίζετε πλήρως το σπίτι σας. Το εργοστάσιο μας αυτή τη στιγμή έχει προσφορά, η ποσότητα είναι περιορισμένη, προτεραιότητα σερβιρίσματος.